Παράλληλα με το flyover στη Θεσσαλονίκη, προχωράει ένα ακόμα μεγάλο έργο, το The Line στη Σαουδική Αραβία. Πρόκειται για μια πόλη σχεδιασμένη να εκτείνεται σε μήκος 170 χιλιόμετρων μέσα από την έρημο και αναμένεται να φιλοξενήσει 9 εκατομμύρια κατοίκους. Το έργο αναπτύσσεται με βάση μια πρωτοποριακή ιδέα αστικού σχεδιασμού και εξαλείφει τη χρήση αυτοκινήτων, μετατρέποντας την πόλη σε μια ευθεία γραμμή με άμεση πρόσβαση στις καθημερινές ανάγκες όλων των κατοίκων της. Η οικοδόμηση της πόλης The Line προχωρά με συνεχείς εργασίες 24 ώρες το 24ωρο, μετακινώντας εκατομμύρια κυβικά μέτρα υλικού κάθε εβδομάδα σε μία από τις μεγαλύτερες γεωτεχνικές επιχειρήσεις παγκοσμίως. Εκτός από τις πολυάριθμες οικιστικές και εμπορικές εγκαταστάσεις, το σχέδιο περιλαμβάνει επίσης σύγχρονες ανέσεις όπως στάδια, πανεπιστήμια και θέατρα. Ποιο πιστεύεις πως θα ολοκληρωθεί πρώτο, το The Line, το flyover?